Ερώτηση ακόμη θέλω να κάνω. Γιατί αυτή η κόντρα με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας? Λέγεται ότι είσαι ο άνθρωπος ο οποίος μποτιλιάρισε την άφιξη, αν θες, την επιλογή του Δημήτρη Αβραμόπουλου για το Προεδρικό Μέγαρο. Δηλαδή πήγε στην παραμονή και είπε όχι, δεν θέλουμε Αβραμόπουλο για τον ΑΒΓΔΕΛΤΑ λόγο. Γιατί αυτή η κόντρα με τον Προκόπη Παυλόπουλο και μάλιστα να παίρνει διαστάσεις, αν θέλεις, και να τον καταγγέλεις ουσιαστικά? Πράγματι δεν ήθελα τον κύριο Αβραμόπουλο, αλλά δεν ήθελα και τον κύριο Προκόπη Παυλόπουλο. Και αυτό όχι για προσωπικούς λόγους, αλλά γιατί θεωρούσα ότι και οι δύο θα εκπροσωπούσαν στην Προεδρία μία οπτική των πραγμάτων, η οποία θα ξεκινούσε και θα εκπορεύεται από τη δεξιά, από τη Νέα Δημοκρατία. Γι' αυτό εγώ αντιδρούσα. Ήθελα πρόεδρο Δημοκρατίας από την άλλη όχθη, από την προοδευτική όχθη. Και νομίζω ότι οι εξελίξεις μάλλον με δικαίωσαν. Από εκεί και πέρα, με τον Προκόπη Παυλόπουλο δεν έχω τίποτα προσωπικό. Τον σέβομαι ως πρόεδρος της Δημοκρατίας, όπως οφείλω να σέβομαι το θεσμό. Από εκεί πέρα όμως δεν μπορώ να δικαιολογήσω και στάσεις και συμπεριφορές και πρακτικές οι οποίες είναι αντιδημοκρατικές. Δεν μπορώ να συμφωνήσω το να συμπεριφέρεται ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ως διεκπεραιωτής της κυβέρνησης και να ορίζει 20 του μηνός τις εκλογές και να ξεκινάνε οι εκλογές από τον Αύγουστο, όταν είναι τόσο κρίσιμες, τόσο σοβαρές, όταν πέρασε το μνημόνιο νύχτα, πάμε να το περάσουμε και με εκλογές εξπρές στον ελληνικό λαό πριν προλάβει να ενημερωθεί. Και είπα ότι το νωρίτερο που έπρεπε να διεξαχθούν οι εκλογές, και λόγω και το επέτρεπε και το Σύνταγμα αυτό, ήταν 27 του μηνός. Θα μου πείτε και μια εβδομάδα παραπάνω. Βεβαίως και μια εβδομάδα παραπάνω θα μπορούσε να γίνει πιο ουσιαστική, πιο πληρέστερη συζήτηση. Άλλωστε βλέπετε ότι τώρα ακούγονται κάποιες απόψεις προεκλογικά και γίνεται μια συζήτηση. Διότι όλοι οι άλλοι συμφωνούν στα μνημόνια και μόνο η Λαϊκή Ενότητα έχει μια εναλλακτική απάντηση στα μνημόνια. Εναλλακτική απάντηση και ρεαλιστική και βιώσιμη και με προοπτική.